Λοιπόν, Στέφανε, άκουσε άλλη μία ιστορία, εσένα που σου άρεσε πάρα πολύ, ιδιαιτέρως πολύ, η προηγούμενη ιστορία μας, που εκεί την παραλληλήσαμε με το Ευαγγέλιο και με λόγους οι οποίοι έκαναν πιο κατανοητή την ιστορία. Την ιστορία με την τόλμη. Λοιπόν, άκουσε μία απλότερη ιστορία, αλλά με αρκετά σημαντικό και πνευματικό βάθος. Πολλοί άνθρωποι προχωρούν λοιπόν τη ζωή τους, ακόμα και ισχυροί άνθρωποι, και φαινομενικά οι άνθρωποι αυτοί έχουν στόχους. Δεν είναι δηλαδή άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν όραμα, δεν έχουν στόχο, δεν έχουν κατεύθυνση στη ζωή τους. Διότι στην ζωή υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που δεν έχουν στόχο, δεν έχουν προορισμό, δεν έχουν αντιληφθεί τη σπουδαιότητα του ονείρου τους για τη ζωή τους, για το αύριό τους και για τη ζωή ολόκληρη. Και ιδιαίτερα δεν έχουν επίγνωση το ότι όλες οι μορφές ζωής που δύναται άνθρωπος να ζήσει σε αυτόν τον κόσμο, στο τέλος αναδεικνύει τον άνθρωπο ως οντότητα, είτε σαν οντότητα, είτε σαν πλάσμα που τιμάει την ζωή που έγινε και αυτός άνθρωπος, είτε γίνεται εχθρός της ζωής και αποδεικνύεται ένας άνθρωπος που θα λέγαμε κακώς έλαβε και ανθρώπινο καλούπι. Λοιπόν, θα σου πω μια ιστορία για κάποιον ο οποίος επί πολλά χρόνια ήταν μέσα σε μονοπάτι αυτογνωσίας, είχε μάθει να αντλεί σοφία από πολλά πράγματα γύρω του και μέσα του, είχε εξελιχθεί στον δρόμο του να γνωρίζει βαθύτερες αρχές της ζωής. Αυτός λοιπόν έμαθε για κάποιον άνθρωπο από κάποιους γνωστούς και φίλους, ο οποίος ήταν σοφός ή τέλος πάντων του είχαν πει ότι είναι σοφός και ήθελε να πάει από κοντά να τον γνωρίσει. Ρωτώντας λοιπόν, βρήκε το σπίτι του ανθρώπου αυτού που ήταν σε ένα μικρό χωριό και του άνοιξε ένας νέος άνθρωπος, ευχάριστος και ανοιχτόκαρδος, ένας άνθρωπος πρόσχαρος θα λέγαμε. Μετά από λίγο, αφού είπανε της γνωριμίας, αντάλλαξαν λίγα λόγια, ο νέος τον κοίταξε και το ρώτησε: «Εσύ τι θέλεις από εμένα που ήρθες ως εδώ να με γνωρίσεις?» Του απάντησε αυτός: «Θέλω να μου δώσεις μια δύναμη, να μου δώσεις ένα όπλο σωστό για τη ζωή μου, ώστε να ωφεληθώ πάρα πολύ». Τότε ο νέος τον κοίταξε και του είπε: «Όταν έχεις τη δύναμη σαν όπλο σωστό για τη ζωή σου, ώστε να ωφελείσαι, συνήθως φτάνεις». Και ξαφνικά διέκοψε το λόγο του. Αλλά είναι καλύτερα αυτό το μάθημα να το βιώσεις, αυτό το μάθημα να το ζήσεις, παρά να στο διδάξω με λόγια. Τι λες? Εντάξει, συμφώνησε ο νέος. Τότε του λέει: «Σήκω και ακολούθησέ με. Παρακαλώ όμως θα με ακολουθήσεις έως τέλος». Και προχώρησαν χωρίς δεύτερη κουβέντα στο πίσω μέρος του χωριού, ακολούθησαν ένα μονοπάτι στην άκρη του χωριού και χώθηκαν μέσα στα βουνά, αφού το χωριό ήταν σε ορεινό μέρος. Συνέχισαν ασταμάτητα να περπατούν για 3 ώρες σε έναν πολύ γρήγορο ρυθμό, ώσπου έφτασαν σε ένα πλατή μονοπάτι ανάμεσα στα βουνά. Εκεί κάθισαν για λίγο να ξεκουραστούν. Σε όλη τη διάρκεια της διαδρομής ο άνθρωπος είχε ρωτήσει πολλές φορές τον νέο: «Πού πηγαίνουμε, προς τα πού πηγαίνουμε?»
Αλλά ο νέος του έκανε νόημα με το δάκτυλο να μην μιλάς. Τώρα λοιπόν, καθώς κάθισαν για λίγο να ξεκουραστούν, ρώτησε πάλι ο άνθρωπος το νέο και σοφό: «Πού πηγαίνουμε?» Ο νέος τον κοίταξε σοβαρά και του είπε: «Αλήθεια λες, έχεις έντονη περιέργεια να μάθεις πού πηγαίνουμε. Άλλωστε είναι καλό και σωστό να γνωρίζει πού πηγαίνει ο κάθε άνθρωπος. Άλλοτε όμως, ενώ νομίζουμε ότι ξέρουμε πού πηγαίνουμε, διαπιστώνουμε την τραγική μας άγνοια. Και όχι μόνο δεν ξέραμε πού πηγαίναμε, πηγαίναμε και λάθος. Το να σου πω πού πηγαίνουμε είναι ένας στόχος. Είναι σωστό να ξέρεις, αλλά πού ξέρουμε αν θα φτάσουμε εκεί και αποδειχτεί λάθος? Πολλές φορές ανακαλύπτουμε ότι κάναμε, ενώ οδηγούσαμε λάθος, κάναμε τους οδηγούς. Καμιά φορά, ενώ είμαστε σίγουροι πως πάμε λάθος μέσα στη ζωή, διαπιστώνουμε κατάπληκτη πως ενώ όλα μας έπειθαν ότι ήταν λάθος, τελικά μας βγήκε σε καλό, σε σωστό δρόμο. Όλα αυτά έχουν μεγάλη αξία και πάντα θα την έχουν. Εγώ όμως εδώ, που έχω περάσει από όλα αυτά, θα σου δείξω ένα μάθημα. Το μάθημα που εδώ θα σου δείξω είναι άλλο, που περιέχει μέσα του όλα αυτά που εσύ ζητάς. Άρα λοιπόν, όσα είπαμε, στην πραγματικότητα δεν έχουν τόση αξία αυτή τη στιγμή για εμάς τους δύο. Λοιπόν, δεν πειράζει που δεν ξέρεις προς τα που πάμε, του είπε. Σήκω και προχωρεί, ακολούθησέ με. Και έτσι ξεκινήσανε προχωρώντας μέσα στο δάσος, σε ένα πλατή δρόμο, και η οδηπορία συνέχισε σε έντονο βήμα. Σαν πως θα μου βγει δύσκολο αυτό το μάθημα, είπε ο άνθρωπος στον εαυτό του και ακολούθησε. Συνέχισαν έτσι να περνάνε ώρες μέσα στη νύχτα. Ευτυχώς ο δρόμος που πήγαιναν ήταν καλός. Η κούραση, ο πόνος από τα πόδια, τα κατάλληλα παπούτσια που φορούσε, η δίψα που άρχισε να τον βασανίζει από την αρχή της διαδρομής, η αϊπνία που τώρα ένιωθε, οι σκέψεις που τώρα τον βασάνιζαν στο μυαλό του και κάτι μέσα του του έλεγε: μήπως ακολουθείς κάποιον παλαβό, κάποιον τρελό, κάποιον ανισόρροπο? Στάσου, διαμαρτυρήθηκε σε κάποια στιγμή. Έκανα τόσο βάδισμα που σε όλη μου τη ζωή δεν το έκανα. Στάσου, με πονάνε τα πόδια μου. Νιστάζω, παγώνω, διψάω, είμαι κουρασμένος, δεν ξέρω προς τα που πάμε, κλείσαμε τόσες ώρες πορείας, νηστικός. Θέλω λίγο να ξεκουραστούμε, λίγο νερό. Ο νέος τότε του είπε: έχεις ένα σωρό ερωτήματα. Αυτό είναι αλήθεια. Αυτές είναι οι αλήθειες που μέσα σου αυτή τη στιγμή έχεις. Έχεις κουραστεί, νηστάζεις, διψάς, πονάνε τα πόδια σου, φοβάσαι. Δεν ξέρεις προς τα που πάμε. Δεν ξέρεις αν όλα αυτά που κάνουμε έχουν αξία. Βεβαίως έχουν αξία και θα την έχουν. Αλλά αυτή τη στιγμή όμως του τι αξία έχουν δεν ξέρουμε. Γιατί έχω περάσει πάνω από όλα αυτά που σε απασχολούν, τις μικρές σου αλήθειες. Σου δείχνω ένα πολύ δυνατό μάθημα. Συνέχισε, σήκω, προχώρη. Λοιπόν, Στέφανε, άκου. Έκλεισαν το πρώτο 24ωρο προχωρώντας. Ένα 24ωρο άμα προχωράς, αμέσως γίνονται μεγάλες ανατροπές μέσα σου. Η δίψα στον άνθρωπο τώρα ήταν ανυπόφορη. Τα πόδια του τρίχλιζαν. Η πείνα τον ενοχλούσε. Τα μάτια έκλειναν. Συχνά σκουντουφουλούσε χτυπώντας πάνω σε βράχους, σε φυτά. Τα παπούτσια του είχαν γίνει βασανιστήριο. Να γυρίσει πίσω θα χρειαζόταν άλλες τόσες ώρες προσπάθειας και όπως ήταν ταλαιπωρημένος ήταν αδύνατο να τα κατάφερνε. Ο νέος τώρα που τον είχε οδηγήσει σε τόσο απομακρυσμένη περιοχή και ακατοίκητη, την οποία μόνο εκείνος γνώριζε καλά.
Κατανοούσε πως ο δρόμος που είχε διαλέξει ήταν μελετημένος, τον είχε μελετήσει ο νέος οδηγός του, ώστε να μην έχει κοντά πηγές, να μην μπορεί ούτε νερό να πιει. Όχι, είπε στον εαυτό του ο άνθρωπος, εννοώντας πως δεν ήθελε να ξαναμπλέξει με εκείνες τις άσχημες σκέψεις, με τους φόβους για αυτό το νέο, δεν ήθελε να μπλέξει δηλαδή με υποθέσεις κινδύνου, απορίας, ανασφάλεια, φόβων. Αν και γνώριζε, δεν γινόταν αλλιώς. Έπρεπε να τον ακολουθήσει. Καταλάβαινε πως γι' αυτό κινιόταν υπερβολικά γρήγορα ο νέος τις πρώτες ώρες, ώστε να κερδίσει μεγάλες αποστάσεις, βυθίζοντας τον έτσι μέσα στην άγονη περιοχή πιο βαθιά, που να του είναι αδύνατο να γυρίσει πίσω. Πολλές φορές οι άνθρωποι, αγαπημένοι μου φίλοι που με ακούτε, βρίσκονται στη ζωή τους να έχουν προχωρήσει μέσα σε άγονες και άγνωστες περιοχές της καρδιάς και του μυαλού τους, σε όνειρα και σε μοντέλα ζωής, και δεν γνωρίζουν πώς να γυρίσουν πίσω στον ευτυχή άνθρωπο, στον άνθρωπο της ειρήνης. Οι άνθρωποι μπαίνουν σε άγνωστες περιοχές ακολουθώντας οδηγούς, όχι όμως σοφούς όπως το νέο που θα δούμε εδώ, αλλά ακολουθούν όνειρα, μοντέλα ζωής, πίστης, προσδοκίες ή μεγάλους δασκάλους ή και φωνές του εαυτού τους, του σώματός τους, που τους οδηγούν σε άγονες περιοχές, και εκεί ανακαλύπτουν σε 20, 30, 50 χρόνια ότι δεν έχουν ένα ωραίο μυαλό, δεν έχουν ένα ισορροπημένο χαρακτήρα, δεν έχουν μια ευχάριστη ατμόσφαιρα λόγου, δεν έχουν ζωή μέσα τους και δεν ξέρουν το σημαντικότερο, πώς να γυρίσουν πίσω, πώς να βρούνε το φως της ζωής. Χάνονται μέσα στις άγονες περιοχές του εγωισμού, της τραγικότητας, της φλιαρίας. Καταλάβετε τι σας λέω. Είναι πολύ σοβαρά αυτά. Και για να βγείτε από την πλάνη που μέσα σας θα γεννηθεί ότι αυτά είναι μόνο ατομικά, σας βεβαιώνω ότι είναι και φαινόμενα συνύπαρξης. Ολόκληρα κράτη μπορεί να μην ξέρουν που πηγαίνουν. Εξ ανάγκης να ακολουθούν δρόμους, νόμους, παιδείες, θρησκείες, τα οποία δεν εξελίσσουν τον άνθρωπο και οδηγούνται ολόκληρες γενιές σε άγονες περιοχές, σε υπάρξεις τραγικές, και καταντούν οι άνθρωποι μισάνθρωποι, πτώματα και ερείπια. Εσείς που βρίσκεστε τώρα εδώ και ακούτε και οι τρεις των λόγων μου, αλλά και άλλοι που θα ακούσουν τους λόγους αυτούς, μην εξαπατάτε τον εαυτό σας ότι αυτά είναι δήθεν μόνο στην ατομικότητα. Αυτά υπάρχουν σε όλη τη συνύπαρξη, σε όλη την ιστορία λαών ολόκληρων. Λαοί ολόκληροι μπορεί να ακολουθήσουν έναν ηγέτη, μια νοοτροπία η οποία οδηγεί τις επόμενες γενιές σε πολύ άγονες περιοχές και δεν μπορούν να γυρίσουν οι άνθρωποι πίσω. Λοιπόν, επανέρχομαι στην ιστορία μας. Σε όλα όσα έλεγε ο άνθρωπος ή διαμαρτύρονταν, ο νέος και σοφός οδηγός του συμφωνούσε και έλεγε πω αλήθεια είναι αυτά που λες, αλήθεια είναι αυτά που σκέπτεσαι, αλλά δεν πειράζει, συνέχισε, προχώρη, συνέχισε. Σε κάποια στιγμή ο άνθρωπος φώναξε «Σταμάτα, τα παρατάω, δεν θέλω άλλο να με διδάξεις. Σταματάω και δεν θέλω τίποτα από σένα, μόνο θέλω να γυρίσουμε πίσω στο χωριό, να πάρω το αυτοκίνητό μου, να γυρίσω στο σπίτι μου, να πάω στη ζωή μου». Τότε ο νέος τον κοίταξε και του είπε «Τα παρατάσαι, τώρα σταματάς και δεν θέλεις τίποτε. Μόνο 2 μέρες προσπάθεια κάναμε. Το λες αλήθεια? Τα παρατάς και λες μέχρι εδώ. Μα δεν θέλεις τίποτα από εμένα. Σε μένα δεν είχες έρθει και ζήτησες. Αλλά
Μου ζητάς να γυρίσουμε και πίσω. Άρα θέλεις κάτι από εμένα. Θες να σε γυρίσω πίσω. Και όλα αυτά που είπες είναι αλήθεια. Αυτά όμως τώρα δεν έχουν αξία για αυτή τη στιγμή. Σε κάποια άλλη στιγμή θα έχουν αξία. Τώρα όμως δεν έχουν, γιατί εγώ πίσω δεν θα σε πάω. Σήκω, συνέχισε, προχωρεί. Όλο γογγίζεις, όλο σκέπτεσαι, όλο υποθέτεις, όλο ανησυχείς, όλο εκνευρίζεσαι, όλο διψάς για διάφορα πράγματα. Όλο πεινάς, είπε ο νέος, για διάφορα πράγματα. Νιστάζεις για πολλές αναπαύσεις. Κουράστηκες από τις πολλές σου προσπάθειες. Διαμαρτύρεσαι. Κάνεις συνεχώς σαν ενοχλισμένος. Μαζί με όλα αυτά όμως, προχώρη, συνέχισε. Πίσω δεν γυρνάμε. Ο άνθρωπος τότε σκέφτηκε για το νέο πως ούτε αυτός είχε νερό, ούτε αυτός είχε κατάλληλα παπούτσια πορείας, ούτε αυτός είχε κοιμηθεί, ούτε αυτός είχε φάει, ούτε είχε απομακρυνθεί από κοντά του. Και έτσι πήρε λίγο κουράγιο. Συνέχισε να τον ακολουθεί σκεπτόμενος. Κοίτα να δεις που έμπλεξα. Κοίτα να δεις που εγώ πήγα να αναζητήσω κάτι και βρέθηκα τώρα μέσα στις ερημιές να περπατάω μέσα στα δύσβατα μονοπάτια. Και σκέφτηκε το σπίτι του θα αγωνιούσε. Πού ήταν? Δεν είχε στείλει ούτε ένα μήνυμα που βρίσκονταν. Με όλα αυτά λοιπόν να γυρίζουν στο μυαλό του και μπροστά ο δρόμος, το μονοπάτι και άλλος δρόμος, ατέλειωτος δρόμος, ατέλειωτα τα κακοτράχαλα μονοπάτια, κορυφογραμμές, φαράγγια, ποταμάκια, ξερά, να πηγαίνει σε δύσκολα σημεία, άγωνα μέρη και ο νέος να του λέει αυτά όλα μέσα σου δεν έχουν καμία σημασία, κάποτε είχαν, αυτή τη στιγμή δεν έχουν. Κάποτε όμως το μάθημα που παίρνεις είναι ανώτερο. Προχώρη, συνέχισε, προχώρη. Σαν στην πορεία όλη, σαν να του ήρθε μία βαθιά αναλαμπή, λες μόνο αυτό να ξέρει αυτός ο άνθρωπος και να λέει, σκέφτηκε ο άνθρωπος. Μήπως αυτός ο νέος το μόνο που ξέρει να λέει είναι σήκω, συνέχισε και προχώρη. Τρίτο βράδυ σχεδόν τους βρήκε μέσα σε ένα σκοτεινό φαράγγι να βαδίζουν μέσα σε δρόμους οι οποίοι ίσα ίσα χωρούσε ο άνθρωπος να περάσει. Ο άνθρωπος δεν διανοήθηκε και δεν είχε ζήσει ποτέ τέτοιες άσχημες καταστάσεις. Έμοιαζε με οδηπόρο, ο οποίος με αναβάτη, ο οποίος έπρεπε να είσαι πολύ εξοικειωμένος για να προχωρήσει σε τέτοια κακοτράχαλα μονοπάτια. Μέσα του άκουσε μια φωνή να βρίζει ξέφρενα το νέο, να τον βρίσει, να μακάρι να μπορούσε να τον βάλει κάτω, να τον δείρει τόσο πολύ και όμως πιο μέσα του ένιωθε και την δική του τρέλα που πήγε μέσα στην ερημιά με αυτόν τον νέον. Εκεί μέσα σε αυτό τον εσωτερικό πόλεμο, μπροστά ο οδηγός σοφός και νέος φίλος του φώναξε «Άσε μέσα σου τις βρυσιές, μην καθυστερείς, με αυτές τρώγεσαι και αργείς. Το μονοπάτι αυτό είναι γεμάτο φίδια, γι' αυτό δεν πρέπει να καθίσουμε καθόλου. Κινήσου προσεκτικά και γρήγορα. Λέγεται η περιοχή των φιδιών. Κάτω από κάθε πέτρα υπάρχει μια ντοζίνα σκορπιοί και μην τολμήσεις να καθίσεις. Το πρωί όλα αυτά τα ζωήφια θα σε έχουν κάνει καταφύγιό τους. Πάψε αυτό το θόρυβο μέσα σου. Μοιάζουν με τα φίδια που έχει η περιοχή και τους σκορπιούς. Συνέχισε, σήκω, προχώρη μαζί μου. Αυτά που βλέπεις γύρω σου για φαντάσματα, αυτά που βλέπεις γύρω σου για πλάσματα περίεργα, δεν είναι τίποτε άλλο, του είπε ο νέος, από τις παραισθήσεις της δίψας σου. Έχεις παραισθήσεις, η αϊπνία σου δημιουργεί παραισθήσεις. Σε συνδυασμό με το σκοτάδι της νύχτας,
Ταυτόχρονα το σκοτάδι της φαντασίας συνδυάζεται η φύση με τις παραισθήσεις σου. Όλα αυτά όμως τούτη στιγμή δεν έχουν σημασία. Συνέχισε να προχωράς. Σε έχω ανεβάσει στο μεγαλύτερο μάθημα. Προχώρη, γιατί η ζωή σου εξαρτάται τώρα από το κάθε σου βήμα, από την κάθε σου πνοή. Συνέχισε, ακολούθησέ με, και τον έπιασε από το χέρι βοηθώντας τον πια. Η νύχτα ήταν φοβερή. Να περπατά με τον άνθρωπο και να πέφτει. Να βιώνει τον φόβο σε σημείο πέρα από κάθε σκέψη. Την ανησυχία, το θυμό, να βιώνει τον πόνο. Το σώμα του είχε πάψει πια να τον γνωρίζει. Δεν ήξερε πού είναι τα χέρια του και πού τα πόδια του. Ένιωθε να χτυπά στα βράχια. 2 πληγές είχαν γίνει πια τα πόδια του. Αισθανότανε ότι ήταν στο χείλος του θανάτου κυριευμένος από φόβο, από αγωνία μην πέσει σε κάποιο σε κάποιο κενό. Λοιπόν, μέσα στην κατάσταση αυτή της τυφλότητας, του να μην βλέπεις μπροστά σου από το σκοτάδι, από το άγχος του εσωτερικού σου, ακόμα και οι σκέψεις άρχισαν να αποκτούν πολύ αργό ρυθμό. Σκέφτηκε πως καμία νύχτα δεν πέρασε πιο αργά στη ζωή του από τούτη νύχτα. Πάνω στο γλυκοχάραγμα του 4ου πρωινού, με τον άνθρωπο να έχει πέσει σχεδόν στα γόνατα, μη αντέχοντας άλλο από την κούραση, από την πορεία, από την δίψα, από τον πόνο του σώματος, και όλα του φαίνονταν βουνό. Τα μεγαλύτερα βουνά που είχε δει ήταν σίγουρα τα πόδια του. Η νύχτα και ο νέος που τον βοηθούσε για να προχωρήσει, σχεδόν σέρνοντάς τον από το δεξιό ώμο και συνεχώς να του φωνάζει μέσα στα αυτιά του, δεν έχει καμία σημασία τίποτε, εσύ μόνο συνέχισε, προχώρη. Έτσι όλα αυτά, οι φωνές μέσα στο αυτί του, ότι τα πάντα έχουν τη δική τους αξία, αλλά αυτή τη στιγμή δεν έχει καμία αξία τίποτε παρά το μάθημα που σου δείχνω, σήκω, συνέχισε, προχώρη. Τα μάτια του ανθρώπου μισάνοιξαν και μουρμούρισε μέσα στο χάος αυτό. Μα πώς να προχωρήσω, πώς? Ο νέος του φώναξε. Δεν έχει σημασία. Και άρχισε γονατιστός και σχεδόν μπουσουλώντας δίπλα του να τον σπρώχνει και να προχωρούν. Ο άνθρωπος που είχε πάει στο σοφό, πεσμένος στα γόνατα και με τα μάτια πρισμένα από τις αϊπνίες και μη ξέροντας αν ζει, όντως παραισθήσεις αν αυτά συμβαίνουν, είδε τον νέο μπροστά του να του δείχνει και να τον τραβάει, περπατώντας και αυτός γονατιστός στα 4. Μέσα στην απόγνωσή του άκουγε σαν από μακριά τις φωνές του, προχώρη, προχώρη, συνέχισε, προχώρη. Τότε μια τρέλα σαν μια φωτιά άναψε μέσα του. Τότε, μέσα σε αυτή την κατάσταση του θανάτου, ένιωσε μια γιγάντια ορμή να ξεπηδάει σαν ποτάμι από τον πυρήνα του. Ένας θυμός τον κυρίεψε και μια φοβερή κραυγή βγήκε από τα βάθη της ψυχής του, από το στόμα του. Πετάχτηκε επάνω, έφτασε το νέο και αρπάζοντάς τον από το λαιμό άρχιζε να το πνίγει, φωνάζοντας, στην κόλαση να πας με αυτό που μου έκανες. Ο νέος, προσπαθώντας να ξεφύγει με πολλή δυσκολία από τα χέρια του ανθρώπου, μισοπνιγμένος φώναξε, τι κάνεις εκεί? Με τη δύναμη που πας να με πνίξεις, με αυτή μάθε, συνέχισε να προχωράς στη ζωή σου εμπρός. Αυτό είναι το μάθημα. Αυτή η γιγάντια δύναμη που κρύβεις μέσα σου και την κάνεις εχθρό σε όλη σου τη ζωή και να την κάνεις δύναμη ειρήνης, σοφίας, χαράς, δοξαστική ευγνωμοσύνη, να είσαι εκφραστής της ζωής. Αυτό που μέσα σου τώρα θέλει να σκοτώσει εμένα, σκοτώνει εσένα όλη σου τη ζωή. Είδατε, αγαπημένοι μου? Λοιπόν, Στέφανε, σου αρέσουν πολύ, μάκρυνε πάρα πολύ η ιστορία μας. Με όλα όσα είπαμε, μέσα από αυτή την ιστορία και το ατέλειωτο προχώρη, ήταν μία διαδρομή, και αυτή τη διαδρομή, αγαπημένα μου,
Παιδιά και φίλοι, αυτή τη διαδρομή τη ζει ο κάθε άνθρωπος με διαφορετικούς ρόλους και τρόπους. Ίσως όχι μέσα σε μονοπάτια, αλλά μέσα σε πληγωμένες καταστάσεις. Ίσως όχι με πρισμένα πόδια, αλλά σίγουρα με πρισμένα μυαλά, με απογοητεύσεις ατέλειωτες, με καταθλίψεις, με αποτυχίες. Ίσως με τα φουσκωμένα εγώ τους. Και φτάνει ο άνθρωπος την δύναμη αυτή που μέσα του πηγάζει τη ζωή, με αυτή να σκοτώνει όλο του τον εαυτό. Εκεί τα φαντάσματα, εκεί οι σκέψεις, εκεί τα διανοήματα, εκεί οι απογοητεύσεις, εκεί τα εγώ, εκεί η εχθρότητα της ζωής. Με όλα όσα σας είπα και η συμφωνία που εδώ ήταν να κάνουμε το ίδιο με την προηγούμενη ιστορία μας, θα σας δείξω ότι το προχώρη είχε να κάνει μόνο με τη ζωή. Ο άνθρωπος, εκείνος που έχει φως μέσα στην ψυχή του, ακολουθεί τους ιερούς νόμους της ζωής, μαθαίνει να τους διακρίνει και τα σκοτάδια της ψεύτικης ευαισθησίας, τα σκοτάδια της σκληρότητας, οι κραυγές και οι μισομικρές του αλήθειες, αυτές δεν δύναται να τον εμποδίσουν από το να φτάσει στο να είναι ο ίδιος ο άνθρωπος ύπαρξη, ωραία ζωής, να είναι ο άνθρωπος φως και να είναι δύναμη που οδηγός που θα οδηγεί τη ζωή του ψηλά στον υπέροχο άνθρωπο. Λοιπόν, θα σας πω λίγους λόγους που σύμφωνα με την ιστορία έχουν το ίδιο νόημα της ιστορίας μας και η ιστορία μας, το νόημά της, το πυκνό νόημά της και τα νοήματά της, εάν προσέξετε, διεισδύουν μέσα στην ζωή, την επίγεια του Χριστού, όπου είναι ο ουράνιος και ο μοναδικός και ο πιο θαυμάσιος και ο μοναδικός καθρέφτης, να βλέπετε στα αλήθεια την εσωτερική σας ύπαρξη. Είπε σε μια στιγμή ο Χριστός σε κάποιον, ουδείς επιβαλών την χείρα αυτού επί άρωτρον και βλέπων εις τα οπίσω ευθετός έστι στη βασιλεία του Θεού. Με λόγια απλά ο Χριστός είπε σε κάποιον, όποιος βάζει το χέρι του στο αλέτρι, στο τιμόνι για να καταλάβετε και κοιτάζει προς τα πίσω, δεν είναι κατάλληλος για να καλλιεργήσει τον εαυτό του στην βασιλεία, στην αγάπη, στο ιερό όν του Θεού. Επομένως, όταν ξεκινάς για να καλλιεργήσεις τον εαυτό σου στα ιερά πλάσματα, δεν κοιτάς πίσω τις μικρές σου αλήθειες, αλλά είναι πνευματικός νόμος, ο λόγος του Χριστού, για όποιον επιθυμεί να προχωρήσει τελειότητα. Ξεκίνησες να αποκτήσεις ένα νου όριμο στην αγάπη, δεν υπάρχει πίσω. Ένας νους όριμος στην αγάπη είναι καλύτερος από όλα τα πλούτη της γης. Ένα στόμα που ξέρει να μιλάει σωστά, εύστοχα και ένθεα είναι καλύτερο από όλα τα βιβλία του πλανήτη. Λέει λοιπόν ο Χριστός, σύμφωνα με την ιστορία μας, εισέλθετε δια της στενής πύλης, θα το λέω απευθείας απλά. Μπείτε από τη στενή πύλη, γιατί τα πλατιά είναι πλατιά και ευρύχωρη οδός που οδηγεί στο χαμό και πολλοί μπαίνουν σε αυτή. Είναι στενή η πύλη και γεμάτη δυσκολίες η οδός που οδηγεί στη ζωή και λίγοι είναι εκείνοι που τη βρίσκουν. Με λόγια απλά, τι λέει εδώ, ότι πολλοί άνθρωποι ακολουθούν πλατιά και ευρύχωρα, ό,τι γνώση τους δίνεται, ακολουθούν πλατιά και ευρύχωρα τα μοντέλα της ζωής, η λεωφόρος που οδηγεί τον άνθρωπο. Στον τραγικό άνθρωπο, λέει ο Χριστός, είναι πλατιά,
ευρύχωρος, άνετη, είναι εύκολο να κάνεις το εγώ σου, ό,τι θες, να λες ό,τι θες, να ψηφίζεις ό,τι θες, να νομοθετείς όπως θες, να κάνεις ό,τι παιδεία θέλεις. Είναι πλατιά και ευρύχωρος ο δρόμος που οδηγεί στον τραγικό άνθρωπο και για τον εαυτό σου και για τη συνύπαρξη. Σας τα είπα, αυτά ισχύουν και για την συνύπαρξη και για κράτη και για την ανθρώπινη ιστορία. Πλατιά και ευρύχωρος η οδός που η ανθρωπότητα ταξιδεύει μακριά από την ένθεη αγάπη και γίνονται πόλεμοι, εγκλήματα, αδικίες και όλα αυτά γεννιόνται γιατί τολμάει ο άνθρωπος να ταξιδεύει σε μια πλατιά οδό. Ο Χριστός λέει στενά όπως το νεαρό στην ιστορία απόλεγε ακολούθησέ με, προχώρη, βλέπεις παρεστήσεις και πολλοί ζουν μέσα στις παρεστήσεις που είναι πλατιές οι λεωφόροι της. Λοιπόν, ο δρόμος, αγαπημένοι μου φίλοι, που οδηγεί στην ένθεη αρετή είναι στενός και θλιμμένος και όποιος θέλει να τον εφαρμόσει μέσα στη ζωή του αυτή, όπως και η κατάσταση του παρόντος κόσμου και το κόστος που πρέπει να πληρώσει, να καταβάλει με τη ζωή του όποιος ακολουθεί είναι τεράστιο. Ας προχωρήσει χωρίς γογγισμούς. Ο δρόμος της ένθεης αρετής είναι στενός, γιατί θα περιορίσεις τον εαυτό σου. Δεν θα λες ό,τι θες, δεν θα διαμαρτύρεσαι συνέχεια, δεν θα αγωγίζεις συνέχεια, δεν θα σου φταίνε οι άλλοι συνέχεια, δεν θα είσαι μικρόψυχος συνέχεια, δεν θα περιμένεις από τους άλλους, θα υπηρετήσεις εσύ, θα δουλέψεις εσύ, θα προσφέρεις εσύ και χωρίς ανταλλάγματα. Τέλος πάντων, τα καταλαβαίνετε, αρκούν και τα λίγα. Άλλο κομμάτι του Ευαγγελίου και τα λέω με απευθείας λίγο στην δημοτική και με τρόπο κατανοητό. Λέει κάποιος στον Χριστό, στην επίγεια ζωή του που ταιριάζει με την ιστορία που λέγαμε, η μητέρα σου, η αδελφή σου είναι έξω και θέλουν να σε δουν. Ο Χριστός απάντησε σε εκείνον που το είπε, ποια είναι η μάνα μου και ποιοι είναι οι αδελφοί μου? Και δείχνοντας με το χέρι τους μαθητές του είπε, ορίστε η μητέρα μου, ορίστε η αδελφή μου. Όποιος εφαρμόζει το θέλημα του ουράνιου πατέρα μου, αυτός είναι αδελφός μου, αυτός είναι αδελφή μου και μητέρα μου. Έτσι δεν λέει? Λοιπόν, ξέρετε με λόγια απλά τι λέει? Λέει ότι όποιος με ακολουθεί στα αλήθεια και απαρνείται τον εαυτό του και δεν παίζει, όποιος θέλει να κερδίσει τη ζωή με ακολουθεί. Σε ζωή και θάνατο δεν παίζει. Όποιος θέλει παιδεία ανώτερη που να έχει όλα τα πανεπιστήμια της γης, με ακολουθεί. Όποιος νομοθέτης θέλει, όποιος ερευνητής θέλει, όποιος ιατρός θέλει, όποιος απλός θέλει, με ακολουθεί και γίνεται και εφαρμόζει το θέλημα του Πατέρα μου του ουράνιου. Καταλαβαίνετε πόσο ανεξικακία ζητάει ο Χριστός? Άρα για να προχωρήσεις εκεί πρέπει να φύγεις από τις ψευδαισθήσεις του κόσμου τούτου, ότι η ζωή έχει αξία σύμφωνα με τα έχει, ότι είμαι κάποιος όταν εμένα με μετράνε και με συνυπολογίζουν και δεν σε νοιάζει καθόλου. Τι λέει ο Θεός, τι λέει η ψυχή για εσένα? Στην προτροπή για να κάνουν πράξη ζωής, τη διδασκαλία που άκουσαν οι άνθρωποι από τον Χριστό, σε αυτή την προτροπή ισχύει η δύναμη, υπάρχει ο δρόμος, το δώρο, να γίνεις αυθεντικός αδελφός, αυθεντική αδελφή, μητέρα, πνοή και εκπνοή Χριστού. Όποιος θέλει τα πολλά, ας ανέβει. Θέλετε κι άλλο λοιπόν για αυτά που λέμε? Λέει ο Χριστός στους μαθητές του τότε και σε εμάς σήμερα μέσα από αυτούς. Όποιος θέλει να με ακολουθεί, ας απαρνηθεί τον εαυτό του, ας σηκώσει το σταυρό του και ας με ακολουθεί. Γιατί όποιος θέλει να σώσει τη ζωή του θα τη χάσει, όποιος όμως
εξαιτίας δικής μου χάσει τη ζωή του, αυτός θα τη βρει. Μα το λέει πολύ απλά, όποιος με ακολουθεί ας αφήσει τα εγώ του, ας αφήσει μακριά τις δικές του μικρές σκέψεις, ας αφήσει τα θέλω του, τις μικρόψυχες θελήσεις του, τον τραγικό ιδεό κοσμό του που νομίζει ότι κάποιος είναι, ότι κάτι είναι, και να προχωρήσει σε πράξη, ζωή και αγάπης. Βλέπεις πόσο σημαντικά είναι όλα αυτά, βλέπετε. Λοιπόν, να μάθετε να προχωράτε στο ιερό εαυτό σας. Να μάθετε να προχωράτε βαθιά, ουσιαστικά και αληθινά και να αναζητείτε τη ζωή. Σύμφωνα με αυτά που είπαμε με την ιστορία, το προχώρη είναι εντολή να προχωρήσεις προς το ιερό, να προχωρήσεις στην αναζήτηση ενός νου όριμο στην αγάπη, να αναζητήσεις για την ανώτερη λατρεία της ζωής. Μην πιαστείς τώρα να λατρεύεις για Θεό το εγώ σου και τα αυτοκινητάκια σου. Μην φαντασιωθείς τώρα ότι εσύ είσαι κάποιος και είσαι κάτι και γεννάς εκτρώματα μέσα από την παιδεία, μέσα από την νομοθεσία. Τα καταλαβαίνετε αυτά, βρε παιδιά. Τα λέω τόσο απλά, ναι. Γελάστε πάνω. Λοιπόν, άκουσε Στέφανε αποσπάσματα, λίγους λόγους που πολλές φορές μέσα στη ζωή έχω πει σε πολλούς ανθρώπους και έχω γράψει, που έχουν να κάνουν με την ιστορία μας. Πολλοί άνθρωποι μη ξέροντας ζητάνε, ανόητοι άνθρωποι ζητάνε σοφία, σκεπτόμενοι ότι έτσι αν έχουν σοφία θα έχουν και ασφάλεια, και δεν έχουν καταλάβει, δεν έχουν δει, δεν έχουν προσέξει πως κανένα σοφό στη γη αυτή που πατάμε, που είναι πολύ βαριά η γη, δεν τον προστάτεψε στα αλήθεια η σοφία του από τη σκληρότητα του κόσμου, αλλά αντίθετα συχνά η αληθινή σοφία γίνεται αίτιο, δεν ξέρω για ποιο λόγο, όχι δεν ξέρω, ξέρω, το γνωρίζω τουλάχιστον αυτό, η σοφία των αληθινά σοφών ανθρώπων γίνεται αιτία να αποκαλύπτεται η σκληρότητα του κόσμου. Δηλαδή τράβηξαν περισσότερο πάνω τους δύσκολα και άσχημα αποτελέσματα. Ενώ αναζήτησαν τη σοφία, απέκτησαν σοφία, έγιναν υπάρξεις ιερές, πάνω τους όμως έπεσε η σκληρότητα, η τραχύτητα των ανθρώπων. Κορυφή των πάντων ο Χριστός επάνω στο σταυρό. Και μόνο ότι στον πλανήτη αυτό στον πλανήτη εδώ σταυρώθηκε ο Χριστός. Δεν έγινε κάπου αλλού σε άλλους κόσμους. Αυτό λέει πολλά για όποιον σκέπτεται. Κοίταξε πόσοι και πόσοι σοφοί των ανθρώπων στους αιώνες, να δεις ότι άλλον τον σκότωσαν, άλλον τον καταδίκασαν, άλλον τον ξυλοκόπησαν, και εν τέλει μάλλον οι άνθρωποι που ζητάνε σοφία θα πρέπει να είναι έτοιμοι και να μην είναι ανόητοι άνθρωποι, να νομίζουν ότι αποκτώντας σοφία και ιερότητα ότι δεν θα πάθουν κάτι. Στο απειρόβλητο δεν μπαίνει κανένας. Αμέτρητοι άνθρωποι σφάλουν νομίζοντας πως το αντίθετο, Νικόλαε, της αγάπης, ότι είναι το μίσος και η κακία. Λάθος, αυτό είναι τραγικό λάθος. Ξέρω ότι αυτά είναι αντίθετα από την αγάπη, είναι αντίθετα από την αρετή, αλλά το κατεξοχήν αντίθετο και εχθρικό της αληθινής αγάπης είναι η μη πνευματική πρόοδο με οποιοσδήποτε δικαιολογίες. Μέσα από αυτές τις δικαιολογίες δεν ακολουθούν το νου της αγάπης, ακολουθούν τα χρήματα. Μέσα από αυτό το νόμο, μέσα από αυτό την μη πνευματική πρόοδο που γίνεται νόμος στη ζωή των πολλών με τις ψεύτικες δικαιολογίες, με τις ανάγκες, δεν ακολουθούν να αποκτήσουν ύπαρξη αγάπης, αλλά γίνονται οτότητες απάτης με κάθε δικαιολογία, με κάθε δίθεν συμφέρον.
Το να προσπαθείς να δίνεις την αγάπη σου σε έναν άνθρωπο που δεν εξελίσσεται πνευματικά, που δεν προκόπτει πνευματικά από τη δική σου αγάπη, θέλω να ξέρετε ότι σπαταλάτε απλά την ενέργειά σας. Σε αυτή την περίπτωση που συμβαίνει να δίνετε την ενέργειά σας, το ενδιαφέρον σας, την αγάπη σας σε έναν άνθρωπο, το χρόνο σας, σε έναν άνθρωπο ο οποίος δεν ενδιαφέρεται για πνευματική εξέλιξη, να γνωρίζετε ότι ρίχνετε το σπόρο σας πάνω σε ένα άγωνο έδαφος. Οι λογισμοί είναι, ή μάλλον οι σκέψεις καθαρές είναι μια λογική διεργασία, είτε δική μας είτε άλλων, χωρίς απαραίτητα να ταυτίζονται με το είναι μας. Δηλαδή ένα παράδειγμα. Εγώ μπορώ να μιλήσω για την αρετή και να μην είμαι ύπαρξη αρετής. Μπορώ να μιλήσω για τους σοφούς, για την αγιότητα, άνθρωπέ μου, για τον Ιησού, και να μην έχω σχέση με τον Ιησού. Μπορώ να μιλήσω. Αυτό είναι μια σκέψη που μάθαμε καθαρή, την είδαμε, διαπιστώθηκε στην ιστορία, στους αιώνες, είναι όντως ωραίο. Τώρα, οι λογισμοί είναι σκέψεις με ενέργειες, με πράξεις, με θελήσεις, με φαντασία, με πόθο, με επιθυμία, με εμάς μέσα. Έχουν ταύτιση και συμμετοχή με το είναι μας. Άνθρωπε, προχώρησε στο δρόμο της τελειότητας. Ακολουθήστε, παιδιά, το δρόμο της καρδιάς, αλλά πρέπει να υπάρχει πνευματική τελειότητα, εξέλιξη. Να προχωράτε σε ένα δρόμο με σκοπό την απόκτηση ενός νου ειρηνικού. Προχώρη, συνέχισε, αναζήτησε, χτίσε τον εσωτερικό σου άνθρωπο, τον έσω άνθρωπο, το μέσα σου, σε έναν άνθρωπο ανώτερο. Και για να συμβεί αυτό, χρειάζεσαι αξίες, όχι ψυχολογία. Χρειάζεσαι αξίες, όχι ψυχολογία. Χρειάζεσαι αξίες, σεβασμό που να φτάνει σε κατάσταση να συμπεριφέρεσαι στα όντα, στους ανθρώπους γύρω σαν να είναι ο Θεός, με τέτοιο σεβασμό. Αυτός ο σεβασμός θα σου δώσει την δύναμη της πνευματικής εξέλιξης. Άνθρωπέ μου, να ακολουθείς τη σοφία της ζωής, και όταν ακολουθείς τη σοφία της ζωής, θέλω να γνωρίζεις, όχι από μένα μόνο, αλλά είναι αποδεδειγμένο στην ιστορία και στους αιώνες, το έχει πει προσωπικά ο Χριστός, ότι τα πάντα τότε θα στρέφονται εναντίον σου, θα προσπαθούν να σε φέρουν πίσω, θα προσπαθούν να σε συλλάβουν, να σε σταματήσουν, να σε κρατήσουν μακριά, να σε μολύνουν, να σε γεμίσουν ανάγκες, να σε πνίξουν μέσα στις φαντασίες τους, στις μικρές σου αλήθειες. Εσύ συνέχισε και εξακολούθησε να αναζητάς την ύπαρξη της αγάπης, όχι την ύπαρξη της αγάπης, το νου της αγάπης, το πνεύμα το ανώτερο, να είσαι οντότητα ζωής. Θες να σου δείξω πώς θα σε πολεμήσουν τα πάντα? Κάνε ένα πείραμα, να προσευχηθείς λίγο και να ζήσεις όλους μέσα στην προσευχή σου. Εκεί θα ξυπνήσουν τα πάντα, οι σκέψεις, οι προσδοκίες, οι ανάγκες, τα αυτά. Όλοι τα ξέρουμε, προσπάθησε να κάνεις ένα καλό χωρίς να το γνωρίζει κανένας, χωρίς να το πεις κανένας, χωρίς να το μάθει ούτε καν εκείνος που βοήθησε. Να δεις πόσα θα ξυπνήσουν μέσα σου. Θα τρομάξεις, άνθρωπέ μου, από αυτά που μέσα σου, στους πολλούς τουλάχιστον, θα ξυπνήσουν. Είμαστε πολλές ώρες και καθώς μιλάμε, η ακρόασή σας, το ενδιαφέρον σας και αυτό το ενδιαφέρον μου δίνει και εμένα την δύναμη να σας μιλάω τόσο έντονα και τόσο ανοιχτά. Θέλω να καταλάβετε ότι όταν προχωράς προς την πνευματική σου τελειότητα, καλλιεργώντας το πνευματικό σου σώμα σε ένθεη αρετή, σε πνευματική αρετή και μέσα στη ζωή αγάπης, πρέπει να καταλάβεις ότι όταν εργάζεσαι την πνευματική σου τελειότητα, πνευματική αρετή, τότε γεμίζεις εσωτερικό φως μέσα σου
Φεύγουν αυτά που γνωρίζετε από τον πτωτικό και τον τραχή και τον μικρό άνθρωπο, τον κόσμο, το θόρυβο, την ανάγκη για συνεχόμενη γκρίνια, για συνεχόμενη φλιαρία, για συνεχόμενη την ανάγκη κάποιοι να είναι λιγότεροι. Αυτά πεθαίνουν και έρχεται μέσα σε ένας μεγάλος ατέλειωτος χώρος. Η ζωή είναι πάρα πολύ μεγάλη ενός ανθρώπου που αγαπάει. Η ζωή ενός ανθρώπου που έχει καλοσύνη δεν είναι απλά 50 χρόνια, δεν είναι απλά 70, 60, 30. Είναι πάρα πολύ μεγάλη η ζωή, είναι απίστευτη μεγάλη. Τώρα λίγο πιο χαμηλά η πνευματική τελειότητα, καλλιεργώντας την ένθεη αρετή μέσα σου σε ζωή αγάπης. Για όλα αυτά που σήμερα νοιάζεσαι, να ξέρεις ότι περνάνε γρήγορα. Ενώ η εντολογική ποιότητα που απέκτησες στο χρόνο αυτής της ζωής μέσα σου θα σε ακολουθεί αιώνια. Θέλω να γνωρίζεις το μόνο που θα πάρετε μαζί σας όλοι σας και όλοι μας, ο κάθε άνθρωπος που φεύγει από τη ζωή αυτή, το μόνο που παίρνει μαζί του είναι η ποιότητα που σαν οντότητα έχει εδώ αποκτήσει. Αυτή η εσωτερική ποιότητα, η οντολογική ποιότητα όπως εγώ την ονομάζω, οριοθετεί τον κύκλο της εδώ ζωής σου. Αλλά αυτό είναι και το εισιτήριο στην αιωνιότητα. Αυτή η ποιότητα που εδώ σαν οντότητα έχεις σου δίνει τη θέση που θα λάβεις στη ζωή απέναντι, όποια κι αν είναι αυτή. Διότι αν είσαι άνθρωπος ή οντότητα κακίας, αν είσαι μυαλό άρρωστο, γεμάτο φθόνο και γεμάτο ψευτιά, τι περιμένεις βγαίνοντας από εδώ να ζήσεις? Τι περιμένεις? Και καλά δεν σε νοιάζει το απέναντι, ας πούμε εντάξει. Ναι, αλλά εδώ με ένα μυαλό γεμάτο κακία, με ένα... Λέω. Περιμένεις να ζήσεις όμορφη ζωή, περιμένεις να απολαύσεις τον φίλο, την παρέα, τον έρωτα, την αγκαλιά, τη σεξουαλικότητά σου, να νιώσεις ωραία στο τραπέζι σου. Γίνονται αυτά? Αυτά στα αλήθεια δεν γίνονται. Επομένως η οντολογική ποιότητα που έχετε είναι η κορυφή, το μεγάλο δώρο της ζωής για τον εαυτό σας. Για αυτό το δώρο έχει μεγάλη σημασία να κάνετε κάθε προσπάθεια η οποία θα σας οδηγήσει γρήγορα σε έναν άνθρωπο ο οποίος, σε μια οντότητα η οποία δεν θα ντρέπεται να σταθεί στο φως, να σταθεί στην κάθε κρίση. Δεν θα ντρέπεται γιατί εκείνος ο οποίος μέσα του είναι καθαρός, εκείνος ο οποίος αποκόπτει τον εαυτό του από την μικρότητα, την τραχύτητα, την ψευτιά, αποκόπτει τον εαυτό του από τον ίδιο τον εαυτό του και τον καταθέτει σε ένα Χριστό, τον καταθέτει στον Θεό ως άρωμα προσευχής, τον καταθέτει στον άνθρωπο μέσα από την αγάπη του για τον άνθρωπο, τον καταθέτει σαν καλλιεργημένος άνθρωπος, αυτός ο άνθρωπος που προχώρησε και άσκησε στον εαυτό του ζωή αρετής, η ειρήνη, η χαρά της ζωής, θα μιλάει το όνομά του και εδώ και αιώνια και πάντα θα είναι η μεγάλη του γιορτή. Καταλάβαμε αυτά που είπα για να μην προχωράμε σε λάθος δρόμους και στόχους και αφήσουμε στην άκρη και ξεχάσουμε είτε ατομικά είτε σε επίπεδο παγκόσμιο, μήπως ξεχάσουμε το να εργαστούμε πνευματική αρετή σε εμάς, στα παιδιά μας, στα πανεπιστήμια μας, στα κράτη μας.